Κούλη, ποια πήρες? Ναι ρε μαλάκα αυτή. Ωραία και φαρδιά αυτή. Κούλη, ποια πήρες, Θα πάει βίντεο άλλος. Εντάξει, καλά είσαι, κούκλος. Γιατί, δεν Αυτό να σου ναό. Ο ναός είναι εδώ, ενωμένος είναι. Έκανε καθαρή εδώ πέρα. Ποια πήρες, Να δω λίγο την αφήση μόνο. Ο Λάσος ποια πήρε? Άντε ρε μπάρτσα! Σκίς τους! Γάμω το Φαλκάο σας γάμω. Πού στείλε. Άντε ρε.